Smart Paint, η λύση στα μικροχτυπήματα. Δημιουργήσαμε έναν νέο τρόπο μικροεπισκευής αυτοκινήτων, γρήγορα, έξυπνα και οικονομικά. Οι υπηρεσίες μας είναι τοπικές επισκευές, γυάλισμα με νανομόρια, επισκευή χωρίς βαφές, αντιλιακές μεμβράνες, βαφές ματ και καρμπόν και ξεθάβουμε φαναριών. Smart Paint, η λύση στα μικροχτυπήματα. Είμαστε ανοιχτά όλη την εβδομάδα, καθημερινά, από Δευτέρα έως Σάββατο, από τις 8.30 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ. Βρισκόμαστε Ανδρέα Παπανδρέου, 254-256 στη Νεάπολη, 300 μέτρα κοντά στην έξοδο του Περιφερειακού, με τηλέφωνο επικοινωνίας 2310 612 351. Smart Paint, η λύση στα μικροχτυπήματα.